εκπροσωπούμε δύο μάρκες τρακτέρ, τη ΣΑΜΕ και την Deutz. Την ΣΑΜΕ την εισάγουμε από το 1978 και την Deutz από το 2001. Βρισκόμαστε στην Αγροθέσσαλη. Η συμμετοχή, από ό,τι βλέπω, δεν είναι υποτονική, γιατί βρισκόμαστε προς το τέλος του σχεδίου βελτιώσεως. Είναι η ουρά ουσιαστικά τώρα. Δεν υπάρχει, θα μπορούσα να πω, τόσο έντονο ενδιαφέρον αυτή τη στιγμή, αλλά εν πάση περιπτώσει έχουμε μια πλούσια γκάμα η οποία καλύπτει όλες τις ανάγκες των εκολαπτώμενων πελατών, η οποία ξεκινάει από 50 ύπους και θα φτάσει μέχρι 360 ύπους. Προσπαθήσαμε να έχουμε όσο μπορούμε όλους τους τύπους των τρακτέρ, ώστε να καλύπτονται όλες τις ανάγκες και στο δεδροκομικό τρακτέρ και στο μεσαίο το τρακτέρ και στο εξωγόραφο, και να πιάσουμε όλα τα βαλάντια των αγροτών. Δηλαδή έχουμε και το φθηνό τρακτέρ και το πιο πλούσιο σε extra, σε optional, και οτιδήποτε χρειαστεί ο πελάτης, τις ανάγκες του μπορούμε να τις καλύψουμε.